Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις στο σημείο αυτό. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook με το ίδιο όνομα, τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε σήμερα ποιο είναι το θέμα που θα μας βγάλει. Για να δούμε ποιο θέμα θα μας βγάλει σήμερα. Με τι θα ασχοληθούμε σήμερα. Λοιπόν, υπότις ράβδων, μάλιστα. Κοίταξε, εδώ αυτό το άτομο θέλει να σε κατακτήσει. Δεν ξέρω αν είναι καινούργια γνωριμία, αν είναι επανασύνδεση, μάλλον για επανασύνδεση πρόκειται, αλλά θα δούμε. Θέλει να σε κατακτήσει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, για να δούμε τι άλλο μας λέει. Με τα 3 πεντάκτηνα περιμένεις καιρό, με τον ήλιο ξεκαθαρίζουν τα πράγματα και με τα 10 κύπελα μία ολοκλήρωση έρχεται σε ό,τι αφορά τα ερωτικά σου. Κάτι λοιπόν είναι πολύ κοντά στο να ολοκληρωθεί και βλέποντας τον υπότιτο ράβδον και τον ήλιο, εδώ θα πω ότι θα ξεκαθαρίσετε κάτι μεταξύ σας. Θα γίνει μια κουβέντα και όπως σου είπα θέλει να σε κατακτήσει αυτός ο άνθρωπος και είναι ένας ιδιαίτερος άνθρωπος, θα έρθει πολύ παθιασμένα για να το καταφέρει αυτό, την ολοκλήρωση και με τα 3 πεντάκτηνα δείχνει ότι εργάζεστε πάνω σε αυτό, δηλαδή το πιστεύετε, περιμένετε, συνεργάζεστε με κάποιον για να πετύχετε αυτή την ολοκλήρωση. Για να δούμε. Ή αυτό το άτομο θα συνεργαστεί με κάποιον. Με τον κόσμο δείχνει ότι τείνει να τελειώσει μια κατάσταση που σας ταλαιπωρεί εδώ και καιρό. Βλέπουμε πολλά πρόσωπα μπερδεμένα εδώ στην ιστορία σας. Βλέπουμε αρχικά ότι υπήρχε κόσμος πάρα πολύ κόσμος ασχολιόταν με τη σχέση αυτήν. Και δεν ξέρω εάν ή εσείς ή το άτομο που μας ενδιαφέρει έχει κάποια σχέση με το εξωτερικό, αν είναι Ταύρος, αν είναι Λιοντάρι, αν έχει Σκορπιό, αν έχει Δίδυμο, σε όδιο οροσκόπο Σελήνη. Εδώ εσείς τώρα ξέρετε ή νιώθετε ότι πλησιάζει κάτι στο τέλος του, βέβαια εγώ μιλούσα για το παρελθόν εδώ, αλλά μου δείχνει ότι κλείνεται ένα πολύ μεγάλο κύκλο αυτή τη στιγμή που ήρθε η ώρα να ξεκαθαρίσουν κάποια πράγματα. Με τους 5 ράβδους, όχι απλά θέλετε να ξεκαθαρίσετε τη ζωή σας τώρα, είστε σε μια τέτοια φάση, αλλά και να βάλετε τα όρια σας σε ό,τι σας ταλανίζει στην υπόθεση που σας ενδιαφέρει, που εγώ ακόμα δεν έχω κάποια υπόθεση εδώ, σε λίγο θα βγει από ό,τι καταλαβαίνω. Εσείς είστε σε μια ενέργεια ότι εγώ τώρα πρέπει να βάλω όρια στη ζωή μου και να μην αφήσω κάποιον να με μπλοκάρει, όχι στα social, να σας μπλοκάρει ενεργειακά. Ναι, σκέφτεστε το μέλλον σας, τι θα κάνετε στο μέλλον, θέλετε να προχωρήσετε μπροστά, δεν έχετε καμία ενέργεια στο να περιμένετε, θα δούμε βέβαια τι θα γίνει, αλλά μέχρι στιγμής δείχνει ότι αρχίσατε να κάνετε μακροπρόθεσμα σχέδια και ίσως κάποιοι να θέλετε να κλείσετε και την ιστορία. Με τον Άσο Ξυφών βγαίνουν, τώρα θα αρχίσουν να παίρνετε πληροφορίες, μια επικοινωνία βγαίνει εδώ. Επαναλαμβάνω εσείς δεν ξέρετε τώρα ότι το άλλο άτομο θέλει να έρθει κοντά σας και να σας ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Εσείς βρίσκεστε σε άλλο mood και το άτομο που σας ενδιαφέρει σε άλλο. Εδώ έχετε κομμένη επικοινωνία. Και ίσως γι' αυτό βρίσκεστε εσείς σε έναν αναβρασμό, λίγο τα νεύρα σας να είναι παραπάνω αυτό το χρονικό διάστημα, να μην αντέχετε.
Όμως το άλλο το άτομο θέλει να σας μιλήσει και να σας πει και κάποιες αλήθειες και με τον υπότιτο Ξυφό να σας πει ότι είναι αποφασισμένο για το τι θα μέλη γενέστε παρακάτω. Άρα για το παρελθόν μέχρι στιγμής δεν έχει πει τίποτα. Τέλος πάντων. Με τον ακόλουθο το ράβδον λοιπόν δείχνει ότι κάποια στιγμή τα γεγονότα μεταξύ σας μείνανε στη μέση. Τελείως στη μέση όμως, δεν προχώρησαν και αυτό το άτομο ήταν η αιτία που έγινε αυτό, δηλαδή τα παράτησε, κουράστηκε, ήταν να πάτε τη σχέση κάπως παραπάνω και εκεί λίγο απίβδησε, δηλαδή ζορίστηκε. Κάτι έχει γίνει λοιπόν και έμειναν τα πράγματα στη μέση και γι' αυτό ίσως τώρα μας λέει ότι ήρθε η ώρα να ολοκληρωθούν. Για να δούμε με ποιον τρόπο. Με την εγκράτεια λοιπόν δείχνει ότι ήρθε η ώρα να θεραπευτεί οτιδήποτε υπήρχε λάθος μεταξύ σας και αυτό γίνεται γιατί εσείς είπαμε λίγο πριν ότι θα βάλετε όρια στην ενέργεια, βάζετε όρια. Για να δούμε. Θεραπεύεται λοιπόν, θα θεραπευτεί η σχέση αυτή γιατί έχετε κάνει πάρα πολλή δουλειά. Με τα 7 πεντάκτηνα. Έχετε κάνει πάρα πολλή δουλειά με τον εαυτό σας. Ίσως και εσείς μιλήσατε με κάποιον ψυχολόγο ή ειδικό που να σας εξήγησε που είχατε μπλοκάρει. Εδώ δείχνει μπλοκαρίσματα από το παρελθόν. Από πάρα πολύ παιδική ηλικία και πραγματικά είναι ένα χρονικό διάστημα τέτοιο που θεραπεύουμε τις πληγές του παρελθόντος, αλλά από πάρα πολύ παλιά. Δηλαδή από τότε που γεννηθήκαμε να σου δώσω να καταλάβεις. Έπρεπε λοιπόν η ιστορία αυτή σας οδήγησε σε αυτό, να θεραπεύσετε κάποιες άλλες πληγές και άρα τα όρια που είναι να βάλετε, βάζετε στον εαυτό σας όρια να μην αφήσετε κάποιον ξανά να σας πληγώσει για κανένα λόγο. Προφανώς εδώ σε παιδική ηλικία ή εσείς ή και το άτομο που σας ενδιαφέρει πληγωθήκατε πάρα πολύ και τώρα με τους όχι έναν υπότι έχουμε, όχι δύο έχουμε, τον υπότι των ράβδων και τον υπότι των Ξυφών που χρειάζεται και παλεύετε και οι δυο σας για να θεραπεύσετε τις πληγές σας. Μάλιστα. Όπως το είπα, τις πληγές σας, 3 ξύφη. Με τα 3 ξύφη λοιπόν, πάρα πολλές πληγές, θυμός, ζήλια, κακή ενέργεια. Άρα δείχνει ότι στο παρελθόν εσείς χωρίσατε με το σκληρότερο τρόπο. Αλλά εδώ ξέρεις τι βγάζει. Εδώ βγάζει ότι αυτό το άτομο είχε πάρα πολύ θυμό μέσα του συσσωρευμένο και είναι σαν να το πλήρωσες λίγο εσύ αυτό το θυμό. Είναι σαν να είχε πάρα πολλές πληγές ή εσύ ή το άλλο άτομο ή και οι δυο σας είχατε μια τέτοια ενέργεια. Ήσασταν πληγωμένα άτομα στη ζωή σας και βγήκε μεταξύ σας, αντί να βγει η αγάπη βγήκε, αλλά μετά αυτή η αγάπη όλη έγινε κάτι σαν θυμός, γιατί κάτι σας φόβησε. Για μένα το έχω πει πολλές φορές, ένας άνθρωπος όταν βγάζει ένα θυμό, σημαίνει ότι κάτι φοβάται. Τώρα ή εσείς αρχίσατε να φοβάστε ή το άλλο άτομο ή και οι δυο σας. Εγώ νομίζω ότι και οι δυο σας, γιατί έβγαλε 2 υπότες, θα σας βάλω και εσάς την ενέργεια του υπότη. Ναι, εσάς την ενέργεια του υπότη το ράδον και το άλλο το άτομο στην ενέργεια του υπότη του αέρα. Δεν ήθελε δέσμευση εκείνο το άτομο που σας απασχολεί, δεν ήθελε καθόλου δέσμευση, φοβόταν τη δέσμευση και εσείς απλά παθιαζόσασταν πολύ έντονα χωρίς να προλαβαίνετε να κάνετε δεύτερες σκέψεις, παραδοθήκατε λοιπόν σε αυτή την αγάπη με πάρα πολύ πάθος χωρίς να ελέγχετε τον εαυτό σας και το πολύ πάθος σας έφτασε στα άκρα και τους δυο σας και σας οδήγησε σε τρομερούς διεξυφισμούς. Είχατε μεταξύ σας πολλές φασαρίες, δείχνει, ίσως και καιρό, μήνες μέχρι να χωρίσετε και όλο αυτό βγαίνει από τους φόβους. Μάλιστα. Περίεργο. 3 ξύφη, 3 κύπελα. Δείχνει ότι είχε σταματήσει η χαρά στη ζωή σας, δεν γελούσατε, δεν χαιρόσασταν, ενώ στην αρχή συνέβαινε τελείως το ανάποδο.
Εδώ τώρα θα πρέπει λίγο να θυμηθείτε εσείς που σας αφορά το άνοιγμα, στο σημείο πότε ξεκινήσατε να μην έχετε χαρά, να μην χαίρεστε που είστε μαζί, να μην διασκεδάζετε καθόλου μεταξύ σας. Υπήρχε ένα σημείο κομβικό, όχι όταν χωρίσατε, αρκετά πριν, ίσως μερικούς μήνες, να συνέβη ένα γεγονός και να σταματήσετε να βγαίνετε, να νιώθετε ότι δεν σας δίνει σημασία το άλλο το άτομο ή εσείς να μην δίνατε σημασία στο άλλο άτομο. Σε κάποιες περιπτώσεις εδώ δείχνει ότι μπήκε και ένα πρόσωπο στη δική σας ζωή. Έτσι πεταχτά, όχι μόνο στην άλλη περίπτωση. Μπορεί λίγο να ξεφύγατε και εσείς και να κάνατε εδώ πέρα κάποιες συνομιλίες με ένα άτομο μικρότερης ηλικίας και λίγο να ξέφυγε η κατάσταση. Και άρα εγώ βλέπω ότι σας έλειπε πάρα πολύ το πάθος εδώ. Είχατε αφήσει τη σχέση τελείως, έπρεπε να κάνετε θεραπεία. Ή επίσης μπορεί να υπήρχε θέμα απόστασης χιλιομετρικής, μεγάλης όμως, και λόγω έλλειψης χρόνου να μην είχατε επικοινωνίες πάρα πολλές και οπότε να κάνατε κάποιες επικοινωνίες με ένα άλλο άτομο. Κάπως μπερδεμένοι είστε μέχρι τώρα σαν ενέργεια, τέλος πάντων. Με το βασιλιά των πεντάκτηνο λοιπόν, ό,τι και να έχει γίνει, αυτός ο άνθρωπος που θέλει να κάνει μία επιστροφή στη ζωή σας, θέλει να έρθει με άλλες συνθήκες, τελείως διαφορετικός. Από ακόλουθος ράδων πηγαίνει βασιλιάς πεντάκτηνων. Από εκεί λοιπόν που τα άφηνε όλα στη μέση αυτό το άτομο, θέλει τώρα να έρθει ξαφνικά ένας άντρας ή μια γυναίκα, τέλος πάντων, περισσότερο βέβαια απευθύνομαι στα κορίτσια τώρα, ένας άντρας που θα σε κάνει, λέει, θέλει να σε κάνει να νιώθεις ασφάλεια. Και αυτό το σενάριο δεν είναι σενάριο, έτσι βγαίνει στα χαρτιά, βγαίνει το τελευταίο χρονικό διάστημα πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Αυτό με την ασφάλεια, το να σε κάνει να νιώσεις ασφαλής. Βασιλιάς πεντάκτηνο, Ταύρος Παρθένος εγώ καιρός, ζωώδιο ή οροσκόπο ή σελήνη. Όπως και να έχει, πάρε τα στοιχεία αυτά, άσχετα τι ζώδιο είναι, δηλαδή θέλει να γίνει πολύ καλός γονιός, αν δεν έχετε παιδί ή δεν είχατε, θέλει να κάνει παιδί μαζί σας. Θέλει να γίνει καταπληκτικός σύζυγος, αν ήσασταν παντρεμένοι θέλει να συνεχιστεί ο γάμος σας ή αν δεν είσαστε παντρεμένοι θέλει να σας παντρευτεί. Βασικά εκεί που ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν παθιασμένος με άλλα πράγματα, τώρα έχει παθιαστεί με την ιδέα να κάνετε μία παραδοσιακή οικογένεια, καταλαβες? Οπότε αυτό που σου λέει εδώ πέρα είναι ότι θέλει κάτι που έμεινε στη μέση να ολοκληρωθεί, αλλά με τον καλύτερο τρόπο. Και έτσι λοιπόν έρχεται αυτή η ώρα, για να δούμε τι άλλο λέει. Δύο βασιλιάδες στη σειρά. Έρχεται λοιπόν η ώρα που θέλει να έρθει σαν βασιλιάς πεντάκτηνων από τη μία, έτσι, και σαν βασιλιάς κυπέλων από την άλλη, που είναι μία σταθερότητα στην ουσία στην αγάπη, γιατί ο βασιλιάς κυπέλων είναι η αγάπη και ο βασιλιάς πεντάκτηνων είναι η σταθερότητα. Στα οικονομικά σας και η παραδοσιακή οικογένεια θέλει λοιπόν αυτό το άτομο να κάνετε οτιδήποτε, να κάνει οτιδήποτε για να σε κάνει ευτυχισμένη. Επίσης εδώ θα δείτε κάποιες αλλαγές στα οικονομικά αυτού του ανθρώπου, ότι μπορεί να πήρε ένα περιουσιακό στοιχείο από την οικογένειά του, να είχε κάποια τέτοια θέματα, ή εσάς ο πατέρας σας να σας δώσει κάτι σε περιουσία, μια κληρονομιά, να σας κάνει μια αγορά. Έχει και μια τέτοια ενέργεια εδώ. Και με τον τροχό βλέπεις τα 7 πεντάκτηνα έχουν μία ενέργεια σαν κύκλους εδώ, σαν τροχός, και με τον τροχό όμως την κυριολεξία να έρθουν τα πράγματα και να γυρίσουν και να έρθουν τα πάνω κάτω στη ζωή σας. Όταν λέμε τα πάνω κάτω, ακριβώς στη φάση που είστε τώρα, να έρθουν και να αλλάξουν. Για να δούμε τι θα αλλάξει με τα 4 κύπελα. Από τα 3 εξήφι πάμε στα 4 κύπελα που είναι επανασύνδεση σε μια κατάσταση που περιμένετε πολύ καιρό, πάρα πολύ καιρό.
ίσως μήνες όπως είπα, αλλά εντάξει και χρόνια γιατί βγαίνουν και τα πεντάκτηνα. 4 κύπελα σας βρίσκουμε σήμερα που μιλάμε λίγο εξουθενωμένους, λίγο σαν να έχετε δώσει και κάποιες ευκαιρίες στο παρελθόν που τώρα λέτε, γι' αυτό έβγαλε τους 5 ράβδους τα όρια, ότι εγώ θα πείτε ότι εγώ για να σου δώσω ευκαιρία έχω αυτό και αυτό και αυτό. Θα θέσετε κάποιους όρους εδώ, μάλιστα, και με την κάρτα του θανάτου θα κάνετε μία επανεκκίνηση στη σχέση. Δεν υπάρχει άνοιγμα να μην δεν βγει αυτή η κάρτα. Η κάρτα του θανάτου. Το λέω και το ξαναλέω ότι αυτή η χρονιά είναι η χρονιά αυτή. Δηλαδή θα αναγεννηθείτε είτε το θέλετε είτε όχι. Θα αλλάξουν πράγματα στη ζωή σας είτε το θέλετε είτε όχι. Οπότε παρασύρετε τον εαυτό σας προς τη ροή. Δηλαδή αφήστε την κατάσταση να αφήστε το μυαλό σας να ηρεμήσει. Εσείς είπαμε και στο λέω συνέχεια εδώ και 3-4 νήματα ότι ό,τι ήταν να κάνεις το έκανες, χαλάρωσε και μην βάζεις τη σκέψη σου θα γίνει δεν θα γίνει. Άστο στη ροή, από τη στιγμή που πάλευσες για να γίνει πίστεψέ το και άφησέ το, μη σκέφτεσαι τίποτα, άφησέ το να λειτουργήσει μόνο του ή αν δεν το πιστεύεις, κλείστο επιτέλους για να αλλάξεις τον κύκλο σου. Εδώ λοιπόν με την κάρτα του Σκορπιού είναι ακριβώς αυτό. Ήρθε η ώρα να πάρεις αποφάσεις για την ευτυχία σου, τη χαρά. Ήρθε η ώρα κάποιος να κάνει επικοινωνία ξεκάθαρη μαζί σου και με τα 3 κύπελα να σου δώσει μια μεγάλη χαρά. Κλείνοντας τα γεγονότα του παρελθόντος όλα, τα κλείνετε λοιπόν αυτά και εσείς εδώ θα δείτε αν θα δώσετε αυτή την ευκαιρία. Εγώ βλέπω ότι θα τη δώσετε βέβαια αυτή την ευκαιρία, θα δείτε το άτομο αλλαγμένο, τελείως αλλαγμένο. Με τους 5 ράβδους επίσης δείχνει ότι και τους 3 ράβδους δίπλα ότι θα σχεδιάσετε το μέλλον αλλά με όρια, κάτι που ίσως στο παρελθόν δεν κάνατε. Έχετε θεραπεύσει κάποια σημεία του εαυτού σας και έχετε καταλάβει τι κάνατε λάθος και τι όχι και εσείς και το άτομο το άλλο που σου είπα που μας ενδιαφέρει έρχεται να ολοκληρώσει κάτι που άφησε στη μέση, γιατί αυτό το άτομο είπαμε ότι δεν ήθελε να προχωράει τη ζωή του στα ερωτικά, ήθελε να την αφήνει σε ένα σημείο, γι' αυτό και δεν είχε το άτομο αυτό σχέσεις μεγάλες. Εδώ να ξέρεις ότι μιλάμε για ένα άτομο που δεν έκαμνε σχέσεις μεγάλες, τις φοβότανε. Και γάμο να είχε αυτό το άτομο ή εσείς να είχατε, να κράτησε λίγο. Σαν κατάσταση. Δεν λέω πόσο κράτησε ο γάμος, σαν κατάσταση, σαν σχέση που έδινε αυτό το άτομο. Φοβότανε να δώσει από ένα σημείο και μετά. Και εδώ πρέπει να το καταλάβατε αυτό κανονικά τώρα, όχι τότε. Τώρα πρέπει να καταλάβατε ότι ήταν περισσότερο ο φόβος να αφαιθεί. Και άμα πάμε πίσω στην πρώτη κάρτα του κόσμου, θα μπορούσα να πω ότι από τότε που γεννήθηκε αυτό το άτομο είχε την αίσθηση της εγκατάλειψης, άρα μπορεί να μιλάμε και για ένα υιοθετημένο άτομο εδώ. Μπορεί να ήσασταν και οι δύο υιοθετημένοι επίσης. Και η ζωή να σας ανάγκασε να παλέψετε πάρα πολύ σκληρά, γιατί σας είπα, σας έβγαλε και τους δύο υπότες, δηλαδή ο υπότες τι κάνει, παλεύει. Να είχατε συναντηθεί στο εξωτερικό επίσης, ένας από τους δύο να ήταν εκεί ή να ήταν εκεί και εσείς να πήγατε για δουλειά και να συναντηθήκατε. Βγαίνουν έντονα αυτά τα στοιχεία, κατάλαβες. Τέλος πάντων, το θέμα μας είναι ότι βάζετε όρια, αυτό μας ενδιαφέρει και πάμε λίγο να ρωτήσουμε κάνα 2 πραγματάκια εδώ πέρα παραπάνω. Λοιπόν, εδώ μας λέει ότι ό,τι ήταν να κάνετε το κάνατε με τα 5 πεντάκτηνα. Λοιπόν, περιμένετε, ξεκουραστείτε, μην ασχολείστε, γιατί λέει ήρθε η ώρα να δικαιωθείτε. Με τους 3 ράβδους λέει που βγαίνουν και οι 3 ράβδοι τελευταία πολύ, που είναι τα μακροπρόθεσμα σχέδια, είστε σε μια φάση ακριβώς αυτή να κάνετε
μακροπρόθεσμα σχέδια και οι δυο σας με το άλλο το άτομο. Ναι, με όρια ναι μεν, αλλά θα μιλήσετε για το μέλλον, στο οποίο δείχνει ότι σας περιμένουν καταπληκτικά πράγματα, ταξίδια πραγματικά, νοερά, αλλαγή κατοικίας, μετακόμιση. Το ίδιο πράγμα είναι, θα μου πεις. Μπορεί κάποιοι να πάτε σε ένα νησί, σε θάλασσα, κοντά να μείνετε, καινούριο σπίτι. Πίσω μπορεί να ήσασταν χωρισμένοι από έναν γάμο και να έρθει πίσω αυτό το άτομο, αναγνωρίζοντας τα λάθη, ακόμη και διαζύγιο να είχατε πάρει κάποιοι. Με τον τροχό λοιπόν είπαμε ότι γυρίζουν τα πράγματα και έρχεται το δώρο σας, που είναι αυτός ο άνθρωπος που συζητάμε, πίσω. Αυτός λοιπόν ή αυτή είναι το δώρο σας. Με τους 5 ράβδους είπαμε ότι πρέπει να βάλετε κάποια όρια, γιατί θεωρούσατε στο παρελθόν ότι όλα είναι θέμα τύχης και εδώ είναι που κάνατε το λάθος. Την τύχη εμείς την φτιάχνουμε. Κάπου τα αφήνατε στην τύχη τα πράγματα και δεν αβάζατε όρια. Για να δω λίγο εδώ. Με τον υπότιτο ξυφών, περίμενε. Με τον υπότιτο ξυφών λοιπόν εδώ, είπαμε ότι ναι, έρχεται να σου ξεκαθαρίσει αυτό το άτομο και να πει τις αλήθειες. Άλλη μία ενέργεια που βγαίνει πάρα πολύ συχνά τελευταία, με τον ο υπότης των, συγγνώμη, ο άσος των ξυφών ήταν, με συγχωρείτε, με τον άσο των ξυφών θέλει να κάνει την επικοινωνία, να σου ξεκαθαρίσει αυτό το άτομο, θα σας στείλει μήνυμα. Και λέω εδώ και πάρα πολύ καιρό ότι αυτό το χρονικό διάστημα είναι ένα διάστημα επανασύνδεσης επανασυνδέσεων μέχρι και το Σεπτέμβριο. Στην κυριολεξία όμως έτσι με ξεκαθαρίσματα, δηλαδή κάποια ζευγάρια θα έχουν επανασύνδεση και θα ολοκληρωθούν οι κύκλοι τους και μπορεί να μην τα καταφέρουν. Έτσι δεν μιλάω για αυτό το άνοιγμα, τώρα μιλάω γενικά. Δηλαδή μπορεί να έρθουν καρμικά σας και τελείως άσχετα, εσείς άλλο να περιμένετε, άλλο να έρθει πρώτα, για να ξεκαθαρίσουν κάποια τέτοια θέματα, έτσι. Είναι μια τέτοια περίοδος αυτή και είναι πάρα πολύ έντονη. Ίσως γι' αυτό να νιώθετε πολύ, να είναι πολύ ανεπτυγμένη η διαίσθησή σας, να νιώθετε ότι κάτι θα έρθει και δεν ξέρετε τι είναι. Και εδώ είναι που σου λέω ότι μπορεί να έρθει πρώτα κάποιο άλλο λάθος καρμικό, να ξεμπερδέψετε και μετά να έρθει αυτός ή αυτή που περιμένετε. Γενικά όμως είναι μια ενέργεια ξεκαθαρίσματος, γιατί πρέπει να γίνει αυτό μέσα στο 2024. Γι' αυτό και βλέπεις εδώ και πόσο καιρό με όποια τράπουλα βγαίνει η ίδια ιστορία. Λοιπόν, με την εγκράτεια είπαμε ότι έπρεπε να γίνει μια θεραπεία και εσείς ή το άλλο άτομο μπορεί να φτάσατε να πάτε σε ψυχολόγο, γιατί και από εκεί και πέρα αρχίσατε να πιστεύετε για το μέλλον σας, δηλαδή σας έδωσε ελπίδα αυτή η ενέργεια για το μέλλον, γιατί ήσασταν πάρα πολύ πληγωμένοι με τα 3 ξύφη εδώ. Είπαμε ότι στο παρελθόν υπήρχαν πάρα πολλές φασαρίες, πολύ θυμή, πολύ ζήλια, πολύ κτητικότητα και τώρα και οι δυο σας νιώθετε μοναξιά που δεν είστε μαζί, ο καθένας είναι στον χώρο του και να πολύ, όχι βέβαια τη φασαρία και τη ζήλια, αυτά που γινόταν όμως στην αγάπη σας στο παρελθόν και περιμένετε την επικοινωνία. Επίσης δείχνει εδώ ότι με κάτι ασχολείστε, ίσως κάνετε κάποιο σεμινάριο, τέλος πάντων διαβάζετε ένα καινούριο βιβλίο, αλλά κάνει και το ίδιο άτομο, το ίδιο που κάνετε και εσείς, δείχνει εδώ πέρα. Βρίσκεστε και οι δύο σε μια ενέργεια ότι ψάχνεστε για το μέλλον σας γενικά, σε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά σας, αλλάζετε ριζικά τη ζωή σας. Με τον βασιλιά του νερού έρχεται γεμάτος αγάπη και ξεκάθαρος ή ξεκάθαρη αυτή τη φορά. Με τα 4 κύπελα είπαμε ότι έχουμε μία επανασύνδεση, άρα ξεκινάνε τα μηνύματα, οι επικοινωνίες. Στην κάρτα του κόσμου που είναι η αρχή, όπως σου είπα, από παιδική ηλικία συνέβη κάτι εδώ. Μου μιλάει πάρα πολύ έντονα για υιοθεσία και οι δυο σας ή ένας από τους δυο σας. Επίσης λέει έντονα ότι μπορεί να μεγαλώσατε σε κάποιο ίδρυμα εσείς ή το άλλο άτομο.
και οι γονείς να ήταν από το εξωτερικό, να ήταν ξένοι. Εντάξει, αυτό είναι πληροφορίες που δεν είναι για όλους. Λοιπόν, πάμε με τον υπότιτλο Ξυφών, να αποφασίσετε λέει εδώ, να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα, μια δικαίωση λέει, παλεύετε για τη δικαίωσή σας εσείς εδώ. Ακολούθως το Ράδον, είπαμε ότι από παιδική ηλικία είχε θέματα προσαρμογής σε αυτό το άτομο, αλλά τώρα έχει δουλέψει λέει με τον εαυτό του, εαυτό της, και όπως είπα και το άλλο άτομο μπορεί να κάνει κάποιο σεμινάριο στη δουλειά του. Γενικά έχει κάνει πολλή επένδυση στον εαυτό του και αυτό το άτομο, δούλεψε όλο αυτό το χρονικό διάστημα για να οριμάσει, αυτό είναι καλό. Με τα 3 κύπελα μια τεράστια χαρά έρχεται και η αξία, θα σας δοθεί μια αξία μέσω σε ένα κοσμικό γεγονός, δηλαδή θα εμφανιστεί ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει ξαφνικά, σε έναν γάμο μπορεί να παραβρεθείτε εδώ, και ξαφνικά εκεί που είστε για άλλο λόγο να έρθει και αυτό το άτομο, ίσως και να το περιμένετε, αλλά πιο πολύ βγάζει ότι δεν το περιμένετε εδώ. Τέλος πάντων, έχει σημασία αυτό, να βρεθείτε ξαφνικά σε ένα κοινωνικό γεγονός και εκεί να υπάρξει, να σας δώσει την αξία που περιμένετε εδώ και καιρό. Με τον Βασιλιά Πεντάκτηνων είπαμε ότι θέλει να έρθει να σου προσφέρει ασφάλεια. Θυμάσαι που είπα για τα χρήματα ότι είναι ο βασιλιάς των Πεντάκτηνων και για την αγάπη ότι είναι ο βασιλιάς των Κυπέλων. Και ξαναλέω, να κάνει μια παραδοσιακή οικογένεια μεταξύ σας. Αλλά εδώ λέει και κάτι άλλο, ότι αυτή τη φορά αυτό που θα ζήσετε θα είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό που περιμένετε. Ελπίζετε και περιμένετε και σκέφτεστε κάποια πράγματα, αλλά θα είναι πολύ περισσότερο αυτό που περιμένετε. Και είπαμε ότι ξεκινάει μια καινούργια πύλη εδώ. Πύλη, δημιουργεί και το παράθυρο. Ξεκινάει λοιπόν μια καινούργια πύλη, την οποία εσείς κατά κάποιον τρόπο την περιμένετε, το σκέφτεστε, σου είπα, μπορεί να το έχετε και έντονα στο μυαλό σας, και κεντρική κάρτα 2 φορές είναι η δικαίωση, μέσα από ένα είδος δίκης, δηλαδή κάποιος και οι δυο σας θα κάνετε μια πολύ ουσιαστική κουβέντα για το ποιος αδικήθηκε, ποιος δεν αδικήθηκε, και θα δείτε τελικά ότι και οι δυο είστε αδικημένοι, και ενώ μεταξύ σας έπρεπε να δουλέψετε λίγο περισσότερο τη σχέση, οι φόβοι σας και των δύο δεν σας άφησαν, οπότε θα τα βάλετε κάτω και θα δείτε ότι τελικά δεν είναι δίκαιο αυτό που κάνετε σε αυτή τη σχέση που την καταστρέψατε. Μου αρέσει πάρα πολύ ότι δουλεύατε και οι δυο την ανασφάλεια που είχατε από παιδιά, και θα ξανατονίσω γιατί είναι ένα γεγονός που συμβαίνει πολύ έντονα αυτό το χρονικό διάστημα, να έχουμε ανάγκη να θεραπεύσουμε τις πληγές του παρελθόντος και να δικαιωθούμε σε ό,τι αφορά και την παιδική μας ηλικία. Άκουσε, ακόμη και σε ψυχολόγο να μην έχεις πάει για να το κάνεις αυτό, κάντο μόνος σου. Δεν σου προσφέρει τίποτα αυτό το να γυρίζεις στο παρελθόν και να νιώθεις τις φοβίες ότι κάποιος θα σε αφήσει, ή τέλος πάντων ότι σε αδίκησαν στη ζωή σου, στην παιδική σου ηλικία ή από την παιδική σου ηλικία. Έχει γίνει αυτό, σταμάτα το, ελευθέρωσε το από πάνω σου, προχώρα μπροστά, άσε το παρελθόν εκεί που είναι, για να φτάσεις εδώ που έφτασες. Είσαι ένας ήρωας που μεγαλώνει τον εαυτό του σε μια κοινωνία που είναι τρομερά δύσκολη. Οι κρίσεις πανικού φτάσανε να γίνονται σε παιδιά ηλικίας 10-12 χρονών, που κρίση πανικού δημιουργείται από το άγχος, άρα η ζωή είναι από μόνη της αγχώδης. Εσύ έχεις επιβιώσει από τη στιγμή που σε εγκατέλειψαν, και για όσους είναι αυτό το στοιχείο, έχεις επιβιώσει σε μια ζούγκλα. Το καταλαβαίνω ότι όταν σε καταλείπει το ίδιο σου η ίδια σου η μήτρα, δηλαδή η αρχή, αυτό που σου έδωσε ζωή, καταλαβαίνω πόσο δύσκολο είναι και να το συγχωρέσεις, αλλά και να το καταλάβεις περισσότερο, ή σαν να λες εγώ τι φταίω για όλα αυτά.
σε τίποτα δεν έχεις φταίξει, φταίς μόνο όταν δεν αγαπάς τον εαυτό σου και μένεις στο παρελθόν, γιατί δεν ευθύνεσαι εσύ για κάποιες αποφάσεις που πήραν άλλοι πριν από σένα για σένα. Ας είναι και στα ερωτικά σου, ας είναι και στα οικογενειακά σου, ευθύνονται η ανευθυνότητα ή δεν ξέρουμε και κάποιοι ποιες ήταν οι συνθήκες, οι ακριβείς συνθήκες για να πάρουν κάποιες αποφάσεις. Κάποιοι άνθρωποι είναι πιο δειλοί για να αντιμετωπίσουν τη ζωή τους. Εσύ κράτα αυτό που έχεις πετύχει για σένα και όλα θα πάνε καλά. Όσο αφορά λοιπόν την επανασύνδεση, έρχεται με πάρα πολύ δυναμική. Σου λέω ότι πολύ περισσότερα πράγματα θα πάρεις. Πρώτη φορά αυτό το άτομο θα είναι τόσο ξεκάθαρο. Είναι ένα δώρο αυτός ο άνθρωπος για σένα όπως εσύ για αυτόν. Θα ξεκινήσουν οι επικοινωνίες, θα σε βρουν αυτές οι επικοινωνίες μέσα στον προσωπικό σου χώρο και είναι κάτι που είπαμε ότι ήρθε η ώρα. Η δικαίωση να έρθει και να σου δώσουν την αξία που τόσο πάλευες σε όλη σου τη ζωή, για να γίνουν οι προσδοκίες σου πραγματικότητα. Κεντρική σειρά είναι οι εραστές, είναι το απόλυτο ζευγάρι, ο ένας το άλλο μισό του άλλου, που δικαιώνεται μέσα στη μάχη της ζωής του. Κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες υπήρξε ο χωρισμός, εσείς νιώσατε πολύ αδικημένοι, είτε είσαι αγόρι που ακούς είτε κορίτσι, και έρχεται μια δικαίωση με αξία, που αυτό που κάπου σου έλεγα για πολύ πατροπαράδοτα πράγματα, και εσείς λοιπόν είστε λίγο, έχετε θέμα με τις αξίες και καλά κάνετε, και θέλετε να δικαιωθείτε, να ξαναέρθει αυτό που εσείς χτίζατε για τον εαυτό σας και κάποιοι δεν το κατάλαβαν και το κατηγόρησαν κιόλας, να ξαναρθεί στη θέση τους η εκτίμηση που είχαν κάποιοι για σας. Σας ενδιαφέρει πολύ αυτό. Τέλος πάντων, εμείς μιλάμε για την επανασύνδεση, και αυτή η επανασύνδεση έρχεται ως δικαίωση στη ζωή σας. Λοιπόν, άρα εγώ θα σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που είδες ένα δικό μου βίντεο ξανά, ή τέλος πάντων και πρώτη φορά αν το είδες. Ευχαριστώ για τις εγγραφές σου στο κανάλι, για τη στήριξή σου. Αν θα κάνεις εγγραφή, πάτησε το κουδουνάκι που λέει, στο σημείο που λέει όλες οι ειδοποιήσεις. Ακολουθήσαμε στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα 2ωρο, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις. Πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου. Το συγκεκριμένο άνοιγμα θα μπορούσα να μιλήσω να σε γυρίσω λίγο πίσω στο παρελθόν, επίτηδες δεν το έκανα. Πάντως, δηλαδή πολύ πίσω, πολύ στην παιδική σου ηλικία. Εγώ κρατάω αυτό που βγήκε γιατί ξέρω ότι αυτό το χρονικό διάστημα γίνεται το πίσω που πάει το μυαλό μας, που θα πάει τέρμα πίσω, εκεί που ξεκίνησε η ρίζα του κακού για εσάς. Δεν υπάρχει λόγος να τα συζητάτε αυτά τα πράγματα, ούτε μέσα σας, μόνο αν θέλετε να τα βγάλετε, να τα πείτε σε κάποιον ειδικό. Όχι, δεν υπάρχει λόγος να τα συζητάτε, λάθος το είπα. Δεν υπάρχει λόγος να τα κρατάτε μέσα σας, ήθελα να πω. Βγάλτε τα, μιλήστε, αντιμετωπίστε το, γιατί κάτι που δεν το αντιμετωπίζω, το μόνο που με κάνει είναι να μετρώει και τίποτα άλλο. Ήρθε η ώρα λοιπόν να τα αντιμετωπίσετε όλα αυτά που σας φόβιζαν, όχι μόνο εσείς και το άλλο άτομο. Έχετε πολλά γεγονότα που σας γέμισαν ανασφάλειες. Βρίσκεστε σε μια διαδικασία ελευθέρωσης, αφήστε τη ροή να γίνει, πιστέψτε αυτό που είναι να πιστέψετε και αφήστε το να το κάνει το υπόλοιπο το σύμπαν. Σας ευχαριστώ θερμά, να είστε καλά.